Υπάρχουν στιγμές στη ζωή που το βάρος του κόσμου φαίνεται ανυπόφορο. Στιγμές που ξυπνάς το πρωί, αλλά το φως από το παράθυρο δεν φαίνεται να φτάνει στην καρδιά σου. Όταν ο αέρας φαίνεται βαρύς και κάθε βήμα μπροστά μοιάζει με περπάτημα μέσα σε βαθιά νερά. Ίσως να ένιωσες έτσι τελευταία, αβέβαιος, εξαντλημένος, κουρασμένος με τρόπους που ο ύπνος δεν μπορεί να διορθώσει. Δεν είσαι μόνο σε αυτό. Ίσως ο αγώνας σου είναι κάτι που μπορείς να ονομάσεις, μία απώλεια που πόνεσε βαθιά, μία αποτυχία που άφησε σημάδι, ένας φόβος που παραμένει ανεξάρτητα από το πόσο προσπαθείς να τον διώξεις. Ή ίσως είναι κάτι πιο δύσκολο να το περιγράψεις, ένα κενό που δεν καταλαβαίνεις, μία θλίψη που σε κολλά σαν σκιά. Ζούμε σε έναν κόσμο που μπορεί να φαίνεται αδιάκοπος. Οι πιέσεις είναι συνεχείς, οι προσδοκίες, οι ευθύνες, οι απογοητεύσεις. Κάποιες μέρες φαίνεται σαν να μην βλέπει κανείς πραγματικά τι κουβαλάς. Χαμογελάς όταν πρέπει, λες ότι είσαι καλά όταν σε ρωτούν, αλλά μέσα σου αναρωτιέσαι αν κάποιος θα παρατηρούσε αν δεν ήσουν. Και μετά υπάρχουν οι στιγμές που νιώθεις απομακρυσμένος, ακόμα και από τον Θεό. Όταν οι προσευχές φαίνεται να μένουν αναπάντητες, όταν η ελπίδα φαίνεται μακριά, όταν η πίστη είναι κάτι που ξέρεις στο μυαλό σου αλλά δυσκολεύεσαι να τη νιώσεις στην καρδιά σου. Αναρωτιέσαι αν εκείνος βλέπει, αν ακούει, αν γνωρίζει τι περνάς. Το ξέρει. Βλέπει τις νύχτες που έχεις ξαγρυπνήσει, κοιτάζοντας την οροφή, νιώθοντας το βάρος της αβεβαιότητας. Βλέπει τα δάκρυα που δεν αφήνεις να δει κανείς άλλος. Γνωρίζει τους φόβους που δεν λες φωναχτά, τις προσευχές που είσαι πολύ κουρασμένος να προφέρεις, τις μάχες που δίνεις πίσω από κλειστές πόρτες. Και νοιάζεται περισσότερο από όσο μπορείς να φανταστείς. Ο εχθρός θέλει να πιστέψεις ότι είσαι μόνο στον αγώνα σου, ότι κανείς δεν καταλαβαίνει, ότι ακόμα και ο Θεός σε έχει ξεχάσει. Αλλά αυτό δεν είναι η αλήθεια. Η αλήθεια είναι ότι ο Θεός δεν έχει πάρει ποτέ τα μάτια του από σένα. Ούτε για μία στιγμή. Στο Ισαΐα 41:10, ο Θεός μιλάει απευθείας στην κουρασμένη καρδιά. Μη φοβάσαι, διότι εγώ είμαι μαζί σου, μη απογοητεύεσαι, διότι εγώ είμαι ο Θεός σου, θα σε ενισχύσω, θα σε βοηθήσω, θα σε υποστηρίξω με τη δικαία δεξιά μου χείρα. Αυτή δεν είναι μόνο μία υπόσχεση για κάποιον άλλο, είναι μία υπόσχεση για σένα. Ακριβώς τώρα. Εδώ. Ο πόνος σου, η ανησυχία σου, η εξάντλησή σου, δεν περνούν απαρατήρητα. Δεν αγνοούνται. Και δεν είναι το τέλος της ιστορίας σου. Ξέρω ότι είναι δύσκολο να κρατήσεις το βάρος όταν οι μέρες φαίνονται μεγάλες και τα βάρη πολύ βαριά. Ξέρω ότι είναι εύκολο να πιστέψεις ότι τα πράγματα δεν θα αλλάξουν ποτέ, ότι οι καλύτερες μέρες σου είναι πίσω σου, ότι ποτέ δεν θα νιώσεις χαρά όπως ένιωθες κάποτε. Αλλά άκουσέ με, αυτό δεν είναι το τέλος. Ο Θεός συνεχίζει να γράφει την ιστορία σου. Και όμικρον με τόνο, τι έχει προγραμματίσει για σένα είναι μεγαλύτερο από όμικρον με τόνο, τι μπορείς να δεις αυτή τη στιγμή. Σκέψου τις ιστορίες στις γραφές. Ξανά και ξανά βλέπουμε ανθρώπους να στέκονται στο χείλος της απόγνωσης, πιστεύοντας ότι είχαν ξεχαστεί, μόνο για να ανακαλύψουν ότι ο Θεός εργαζόταν με τρόπους που δεν μπορούσαν ακόμη να δουν. Ο Ιωσήφ, προδομένος από τα αδέλφια του, αφήνεται σε μία λάκκο, πωλείται ως σκλάβος, ξεχνιέται σε μία φυλακή, ωστόσο ο Θεός είχε έναν σκοπό πέρα από όμικρον με τόνο, τι μπορούσε να καταλάβει ο Ιωσήφ. Η Αγάρ, μόνη στην έρημο, εγκαταλελειμμένη, πεπισμένη ότι αυτή και ο γιος της θα πεθάνουν, ωστόσο σε εκείνη τη στιγμή, συνάντησε τον Θεό που βλέπει. Ο Ηλίας, εξαντλημένος και φοβισμένος, τρέχοντας από όλα, ζητώντας από τον Θεό να του πάρει τη ζωή, ωστόσο ακόμα και τότε, ο Θεός τον συνάντησε, όχι με καταδίκη, αλλά με παρηγοριά. Και μετά οι μαθητές, μετά τη σταύρωση του Ιησού, νιώθοντας χαμένοι, μπερδεμένοι, φοβισμένοι, ωστόσο 3 μέρες αργότερα, όλα άλλαξαν. Αυτή τη στιγμή, ίσως να βρίσκεσαι στο μέρος της ιστορίας σου όπου τα πράγματα φαίνονται αβέβαια, όπου ο πόνος φαίνεται πολύ μεγάλος, όπου δεν βλέπεις έναν δρόμο μπροστά. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι ο Θεός σε έχει εγκαταλείψει. Σημαίνει ότι βρίσκεσαι στη μέση κάποιου που ο Θεός εξακολουθεί να δουλεύει. Και εδώ είναι αυτό που πρέπει να ξέρεις, δεν χρειάζεται να κουβαλήσεις αυτό το βάρος μόνος σου. Πολλοί από εμάς περπατάμε στη ζωή προσπαθώντας να τα κρατήσουμε όλα μαζί μόνοι μας. Λέμε στον εαυτό μας ότι πρέπει να είμαστε δυνατοί. Λέμε στον εαυτό μας ότι πρέπει να το καταλάβουμε. Λέμε στον εαυτό μας ότι δεν μπορούμε να αφήσουμε κανένα να δει πόσο αγωνιζόμαστε. Αλλά αυτό δεν είναι πως ο Θεός μας σχεδίασε να ζούμε. Ο ίδιος ο Ιησούς είπε στο Ματθαίο 11, 28-30. «Έλθετε σε μένα, όλοι οι κουρασμένοι και φορτωμένοι, και εγώ θα σας αναπαύσω.
Πάρτε το ζυγό μου πάνω σας και μάθετε από μένα, διότι είμαι πράος και ταπεινός στην καρδιά και θα βρείτε ανάπαυση για τις ψυχές σας. Διότι ο ζυγός μου είναι εύκολος και το φορτίο μου ελαφρύ. Άκουσες αυτό, δεν λέει αντιμετωπίστε το πρώτα. Δεν λέει γίνετε πιο δυνατοί. Δεν λέει επιστρέψτε όταν τα έχετε όλα τακτοποιήσει. Λέει ελάτε σε μένα. Όπως είστε. Στη μέση του αγώνα σας. Στη μέση της κούρασής σας. Στη μέση της αμφιβολίας σας. Γιατί εδώ είναι η αλήθεια, δεν ήσουν ποτέ προορισμένος να το κουβαλήσεις αυτό μόνος. Ο πόνος που νιώθεις, η μοναξιά, η εξάντληση, δεν χρειάζεται να το αντιμετωπίσεις μόνος. Ο Θεός σε προσκαλεί να το φέρεις σε Αυτόν. Να το αφήσεις κάτω. Να σταματήσεις να πολεμάς μόνος. Μπορεί να μην βλέπεις τον δρόμο μπροστά ακόμη, αλλά Εκείνος τον βλέπει. Μπορεί να μην καταλαβαίνεις γιατί τα πράγματα έχουν γίνει έτσι, αλλά Εκείνος τα καταλαβαίνει. Και περισσότερο από όλα, θέλει να ξέρεις ότι είσαι βαθιά, αμετάβλητα αγαπημένος. Στο επόμενο μέρος αυτού του μηνύματος, θα μιλήσουμε για το τι σημαίνει αυτή η αγάπη για σένα. Διότι μόλις καταλάβεις πόσο βαθιά σε αγαπάει ο Θεός, αυτό θα αλλάξει τα πάντα. Αλλά για τώρα, απλώς πάρε μια ανάσα. Δεν είσαι μόνος. Ποτέ δεν ήσουν μόνος. Και όσο βαριά και αν φαίνονται τα βάρη που κουβαλάς, ο Θεός είναι μαζί σου. Ακριβώς τώρα. Εδώ. Και δεν σε αφήνει να φύγεις. Υπάρχει κάτι ισχυρό στο να ξέρεις, να γνωρίζεις πραγματικά, ότι δεν είσαι μόνος. Ότι στις πιο δύσκολες στιγμές σου, στις πιο ήσυχες μάχες σου, στις νύχτες όταν κανείς άλλος δεν βλέπει τα δάκρυά σου, ο Θεός σε βλέπει. Και όχι μόνο σε βλέπει, αλλά και νοιάζεται. Αλλά ίσως, ακόμα και αν το γνωρίζεις αυτό, υπάρχει ένα μέρος σου που αγωνίζεται να το πιστέψει. Ίσως έχεις ακούσει αυτές τις λέξεις πριν, αλλά σου φαίνονται απομακρυσμένες. Ίσως οι περιστάσεις σου δεν έχουν αλλάξει και αναρωτιέσαι, αν ο Θεός είναι μαζί μου, γιατί πονάω ακόμα τόσο πολύ. Σε ακούω. Και θέλω να ξέρεις, ο Θεός δεν φοβάται τις ερωτήσεις σου. Δεν είναι απογοητευμένος από τις αμφιβολίες σου. Δεν σε κοιτάζει με απογοήτευση, περιμένοντας να έχεις περισσότερη πίστη πριν έρθει κοντά σου. Όχι. Η αλήθεια είναι ότι είναι ήδη κοντά. Και τώρα, αυτή τη στιγμή, ψιθυρίζει στην καρδιά σου, είμαι εδώ και σε αγαπώ περισσότερο από όμικρον με τόνο, τι μπορείς να κατανοήσεις. Αλλά τι σημαίνει αυτή η αγάπη για εσένα? Σημαίνει ότι, ανεξάρτητα από το τι έχεις περάσει, ανεξάρτητα από το τι αντιμετωπίζεις, ο πόνος σου δεν είναι μάταιος. Οι αγώνες σου δεν πάνε χαμένοι. Και εσύ, ακριβώς όπως είσαι βαθιά αγαπητός από τον έναν που σε δημιούργησε. Ας μιλήσουμε γι' αυτό για μια στιγμή. Γιατί ξέρω, για πολλούς από εσάς, υπάρχει μια φωνή στο κεφάλι σας που ψιθυρίζει, ίσως για κάποιον άλλον. Ίσως ο Θεός να αγαπά άλλους ανθρώπους έτσι, αλλά όχι εμένα. Όχι μετά από όσα έχω κάνει. Όχι μετά από πόσες φορές έχω αποτύχει. Όχι μετά από τους τρόπους που έχω αποτύχει. Αλλά άκουσέ με, αυτό είναι ψέμα. Η αγάπη του Θεού για σένα δεν εξαρτάται από την απόδοσή σου. Δεν εξαρτάται από το πόσο δυνατός ήσουν, πόσο τέλειος ήσουν ή πόσα λάθη έχεις κάνει. Η αγάπη του για σένα είναι αμετάβλητη, αμετάκλητη και ακλόνητη. Η Ρωμαίους 8:38-39 το καθιστά απολύτως σαφές. Είμαι βέβαιος ότι ούτε ο θάνατος, ούτε η ζωή, ούτε άγγελοι, ούτε εξουσίες, ούτε παρόντα, ούτε μέλλοντα, ούτε δυνάμεις, ούτε ύψος, ούτε βάθος, ούτε τίποτα άλλο στη δημιουργία, θα μπορέσει να μας χωρίσει από την αγάπη του Θεού εν Χριστώ Ιησού τον Κύριο μας. Πιάσατε αυτό, τίποτα, ούτε το παρελθόν σου, ούτε οι αποτυχίες σου, ούτε οι περιστάσεις σου, δεν μπορεί να σε χωρίσει από την αγάπη του Θεού. Αυτό σημαίνει ότι ακόμα και στις πιο αδύναμες στιγμές σου, ακόμα και στις πιο χαμηλές κοιλάδες σου, ακόμα και όταν αισθάνεσαι ανάξιος, η αγάπη του παραμένει. Αλλά ίσως σκέφτεσαι, αν ο Θεός με αγαπά, γιατί νιώθω τόσο χαμένος, γιατί νιώθω ακόμα αυτόν τον πόνο στην καρδιά μου. Θέλω να μιλήσω γι' αυτό. Γιατί η αγάπη δεν σημαίνει πάντα άμεση σωτηρία. Η αγάπη δεν σημαίνει πάντα ότι η καταιγίδα εξαφανίζεται τη στιγμή που προσευχόμαστε. Μερικές φορές, η αγάπη σημαίνει παρουσία στην καταιγίδα. Σημαίνει ένα χέρι να κρατά το δικό σου στο σκοτάδι. Σημαίνει μια υπόσχεση ότι ακόμα και όταν ο δρόμος είναι μακρύς, δεν θα τον περπατήσεις ποτέ μόνος. Κοίταξε τον Ιησού με τους μαθητές του. Όταν ήρθε η καταιγίδα στη θάλασσα και τα κύματα έπληταν το σκάφος, οι μαθητές τρομοκρατήθηκαν. Πίστευαν ότι θα πεθάνουν. Και που ήταν ο Ιησούς, κοιμόταν.
Τουλάχιστον έτσι φαίνονταν τα πράγματα. Αλλά ήταν εκεί. Ήταν πάντα εκεί. Και όταν τον φώναξαν, ηρέμησε την καταιγίδα με μία λέξη. Υπάρχει ένα μάθημα σε αυτή τη στιγμή. Μερικές φορές μπερδεύουμε τη σιωπή του Θεού με την απουσία του. Νομίζουμε ότι επειδή δεν τον βλέπουμε να κινείται με τον τρόπο που περιμένουμε, δεν κινείται καθόλου. Αλλά αυτό δεν είναι αλήθεια. Ο Θεός εργάζεται με τρόπους που δεν μπορείς να δεις ακόμα. Είναι πιο κοντά από όμικρον με τόνο, τη συνειδητοποιείς. Ίσως αυτή τη στιγμή να βρίσκεσαι μέσα στην καταιγίδα σου. Ίσως να νιώθεις ότι τα κύματα είναι πολύ ψηλά, οι άνεμοι πολύ δυνατοί. Και ίσως έχεις αρχίσει να αναρωτιέσαι αν ο Θεός έχει κοιμηθεί και σε σένα. Αλλά σου υπόσχομαι, δεν έχει. Είναι μέσα στο σκάφος μαζί σου. Και όταν έρθει η στιγμή, θα ηρεμήσει την καταιγίδα. Ή θα σε ηρεμήσει μέσα σε αυτήν. Όμικρον με τόνο, τι και αν συμβεί, είσαι ασφαλής στα χέρια του. Τι πρέπει να κάνεις λοιπόν, εν τω μεταξύ? Πρέπει να κρατήσεις την αλήθεια ότι ο Θεός δεν έχει τελειώσει με την ιστορία σου. Πρέπει να κρατήσεις την υπόσχεση ότι η αγάπη του είναι μεγαλύτερη από όμικρον με τόνο, τι αντιμετωπίζεις. Και να συνεχίσεις, όχι με τη δική σου δύναμη, αλλά με τη δική του. Η Ισαΐα 40:31 λέει: «Αλλά εκείνοι που περιμένουν τον Κύριο θα ανανεώσουν τη δύναμή τους, θα ανυψωθούν με φτερά σαν αετοί, θα τρέξουν και δεν θα κουραστούν, θα περπατήσουν και δεν θα λιποθυμήσουν». Πρόσεξες, η δύναμη έρχεται στην αναμονή. Όχι πριν, ούτε μετά, αλλά στη μέση της. Άρα αυτή τη στιγμή, αν βρίσκεσαι στην αναμονή, αν βρίσκεσαι στη μέση της καταιγίδας, αν περπατάς μέσα σε κάτι που δεν καταλαβαίνεις, να ξέρεις αυτό, ο Θεός ανανεώνει τη δύναμή σου. Ακόμα και όταν δεν το αισθάνεσαι. Ακόμα και όταν δεν το βλέπεις. Και σε προετοιμάζει για κάτι μεγαλύτερο από όμικρον με τόνο, τι μπορείς να φανταστείς. Στο επόμενο μέρος του μηνύματος, θα μιλήσουμε για το πώς να περπατήσεις μπροστά με πίστη, ακόμα και όταν ο δρόμος μπροστά σου φαίνεται ασαφής. Επειδή ο δρόμος μπροστά μπορεί να μην είναι πάντα εύκολος, αλλά ποτέ δεν θα τον περπατήσεις μόνος. Για τώρα, πάρε μια βαθιά ανάσα. Ο Θεός είναι μαζί σου. Σε βλέπει. Σε αγαπά. Και δεν σε αφήνει. Υπάρχουν στιγμές που αναρωτιόμαστε πώς θα συνεχίσουμε να προχωράμε. Ο δρόμος μπροστά φαίνεται τόσο αβέβαιος και το βάρος των φορτίων μας τόσο βαρύ. Θέλουμε να πιστέψουμε ότι τα πράγματα θα βελτιωθούν, αλλά μερικές φορές η πραγματικότητα είναι ότι ο δρόμος φαίνεται ατελείωτος και η άκρη του τούνελ δεν είναι πουθενά στο ορατό μέλλον. Και όμως, ακριβώς σε αυτές τις στιγμές αβεβαιότητας, υπάρχει κάτι εξαιρετικά σημαντικό που πρέπει να θυμόμαστε: δεν περπατάς μόνος. Ξέρω ότι μπορεί να αισθάνεσαι ότι κουβαλάς το βάρος του κόσμου στους ώμους σου, σαν να είσαι ο μόνος που καταλαβαίνει τον πόνο σου. Η πίεση να τα κρατήσεις όλα μαζί, να συνεχίσεις όταν νιώθεις ότι διαλύεσαι, μπορεί να είναι συντριπτική. Αλλά ο Θεός δεν σε άφησε να το αντιμετωπίσεις μόνος. Δεν είναι μακρινός και δεν είναι αδιάφορος. Η παρουσία του είναι μαζί σου, ακόμα και όταν δεν την αισθάνεσαι. Όταν περπατάμε στη ζωή, συχνά βρίσκουμε τον εαυτό μας να περνά από περιόδους που φαίνονται τόσο αβέβαιες. Μια στιγμή περπατάμε με αυτοπεποίθηση και την επόμενη, όλα είναι ασαφή. Είναι εύκολο να νιώσουμε χαμένοι, να αμφιβάλλουμε αν κάνουμε τις σωστές επιλογές ή ακόμα και να αναρωτηθούμε αν ακολουθούμε τον σωστό δρόμο. Μπορεί να βρίσκεσαι τώρα σε αυτή τη θέση, αναρωτώμενος που σε οδηγεί ο Θεός. Αλλά άφησέ με να σε διαβεβαιώσω, ο Θεός σε οδηγεί, ακόμα και όταν δεν μπορείς να δεις που πηγαίνει ο δρόμος. Ο λόγος του μας υποσχέθηκε ότι καθοδηγεί τα βήματά μας, ακόμα και όταν δεν καταλαβαίνουμε την επόμενη κίνηση. Ο Ψαλμός 32:8 λέει: «Θα σε διδάξω και θα σε καθοδηγήσω στον δρόμο που πρέπει να ακολουθήσεις, θα σε συμβουλεύσω με το μάτι μου στραμμένο επάνω σου». Αυτή είναι η υπόσχεση του Θεού, ότι σε παρακολουθεί, σε καθοδηγεί, σε διδάσκει. Σε οδηγεί μέσα από αυτή την αβεβαιότητα, ακόμα και όταν δεν μπορείς ακόμα να δεις τον δρόμο μπροστά σου. Υπάρχει κάτι ισχυρό στο να αναγνωρίσουμε ότι ο Θεός δεν μας στέλνει απλώς σε ένα ταξίδι και μας αφήνει να βρούμε μόνοι μας τον δρόμο. Εκείνος περπατά μαζί μας. Δεν είναι απλώς ένας μακρινός παρατηρητής, είναι ενεργά εμπλεκόμενος στις λεπτομέρειες της ζωής σου. Νοιάζεται για τα μικρά πράγματα που είναι σημαντικά για σένα. Βλέπει τις προσπάθειές σου, γνωρίζει τους αγώνες σου και καταλαβαίνει τις αμφιβολίες σου. Μπορεί να σκέφτεσαι πώς μπορεί ο Θεός να νοιάζεται για όλες αυτές τις μικρές λεπτομέρειες της ζωής μου. Η αλήθεια είναι ότι σε αγαπάει τόσο βαθιά που θέλει να είναι μέρος κάθε στιγμής, όσο μικρή και αν φαίνεται. Ο Ιησούς είπε στο κατά Ματθαίον 10:29-31:
Δεν πολλούνται 2 σπουργίτια για 1 λεπτό, και ούτε ένα από αυτά θα πέσει στη γη χωρίς τον πατέρα σας. Αλλά ακόμη και οι τρίχες του κεφαλιού σας είναι όλες αριθμημένες. Μη φοβάστε λοιπόν, εσείς είστε πιο αξιότιμοι από πολλά σπουργίτια. Ακούς αυτό, ο Θεός γνωρίζει τα πάντα για σένα, μέχρι και τον αριθμό των τριχών στο κεφάλι σου. Είναι τόσο βαθιά επενδεδημένο στη ζωή σου, που τίποτα δεν είναι πολύ μικρό για την προσοχή του. Αυτό σημαίνει ότι οι αγώνες που αντιμετωπίζεις, οι ερωτήσεις που θέτεις, τα δάκρυα που χύνεις, είναι ακριβώς εκεί μαζί σου. Στις στιγμές που νιώθεις ασήμαντος ή ξεχασμένος, ο Θεός σε βλέπει. Ξέρω ότι είναι δύσκολο να κρατήσεις αυτή την αλήθεια όταν η ζωή φαίνεται τόσο βαριά. Όταν όλα φαίνονται να καταραίουν και τα κομμάτια δεν φαίνονται να ταιριάζουν. Είναι εύκολο να αμφιβάλλεις πώς μπορεί ο Θεός να νοιάζεται για μένα σε αυτό. Αλλά η αγάπη του Θεού δεν εξαρτάται από τις περιστάσεις σου. Η αγάπη του δεν βασίζεται στην ικανότητά σου να κρατήσεις τα πάντα μαζί. Η αγάπη του είναι ανεφόρον και σταθερή. Μέσα στον αγώνα σου, ο Θεός εργάζεται. Σε διαμορφώνει, σε καθαρίζει, σε προετοιμάζει για κάτι μεγαλύτερο. Ακόμα και όταν δεν μπορείς να δεις τη μεγαλύτερη εικόνα, πίστεψε ότι εκείνος πλέκει μια ιστορία απολύτρωσης, μια ιστορία θεραπείας, μια ιστορία ελπίδας. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο πόνος που νιώθεις είναι αμεληταίος. Δεν σημαίνει ότι οι αγώνες σου είναι εύκολοι ή ότι πρέπει να ξεπεράσεις τα πάντα. Όχι, ο πόνος είναι αληθινός. Τα δάκρυα είναι αληθινά. Αλλά ο Θεός είναι μεγαλύτερος από τον πόνο. Είναι μεγαλύτερος από το σκοτάδι. Και η αγάπη του θα σε κρατήσει μέσα σε αυτό. Στο 2 Κορινθίους 4:17, ο Παύλος μιλά για αυτή την αλήθεια. Γιατί αυτή η ελαφριά και παροδική θλίψη προετοιμάζει για εμάς ένα αιώνιο βάρος δόξας υπερβαίνοντα κάθε σύγκριση. Αυτό δεν μειώνει το βάθος του αγώνα σου. Ο πόνος σου είναι αληθινός. Αλλά αυτό που μας υπενθυμίζει ο Παύλος είναι ότι αυτό που περνάμε δεν είναι το τέλος της ιστορίας. Αυτή η στιγμή, αυτή η περίοδος, μας προετοιμάζει για κάτι πολύ μεγαλύτερο. Το βάρος της δόξας που ο Θεός προετοιμάζει για σένα, για όλους μας, είναι πέρα από όμικρον με τόνο, τι μπορούμε να κατανοήσουμε. Ίσως να μην το βλέπεις τώρα. Ίσως να μην το νιώθεις τώρα. Αλλά θέλω να κρατήσεις την αλήθεια ότι ο Θεός σε διαμορφώνει για την αιωνιότητα, ότι οι αγώνες που αντιμετωπίζεις σήμερα παράγουν κάτι πολύ πιο μεγάλο από την τρέχουσα κατανόησή σου. Αλλά ακόμα και καθώς κρατάς αυτή την ελπίδα, είναι σημαντικό να θυμάσαι ότι ο Θεός είναι μαζί σου τώρα. Δεν υπόσχεται μόνο μια μελλοντική ελπίδα, σου προσφέρει την παρουσία του εδώ και τώρα. Θέλω να σε υπενθυμίσω ξανά, δεν είσαι μόνος. Μπορεί να νιώθεις μόνος. Μπορεί να νιώθεις ότι κανείς δεν καταλαβαίνει πραγματικά τι περνάς. Μπορεί να νιώθεις ότι περπατάς αυτό το δρόμο μόνος. Αλλά ο Θεός είναι μαζί σου. Υποσχέθηκε ότι δεν θα σε αφήσει ούτε θα σε εγκαταλείψει. Στις ήσυχες στιγμές, όταν ο κόσμος είναι ακίνητος, να ξέρεις ότι είναι κοντά. Στις δυνατές στιγμές, όταν όλα φαίνονται χαοτικά, να ξέρεις ότι είναι κοντά. Η αγάπη του Θεού είναι σταθερή και η παρουσία του είναι πάντα μαζί σου. Δεν χρειάζεται να περπατήσεις αυτό το μονοπάτι μόνος. Στο επόμενο μέρος αυτού του μηνύματος, θα εξερευνήσουμε την καταπληκτική αλήθεια ότι ακόμα και στις πιο σκοτεινές στιγμές, ο Θεός εξακολουθεί να εργάζεται. Εξακολουθεί να κινείται. Και εξακολουθεί να είναι μαζί σου. Αλλά προς το παρόν, θέλω να πάρεις μια στιγμή να σταματήσεις και να ανασάνεις. Πάρε παρηγοριά στο γεγονός ότι ποτέ δεν είσαι πραγματικά μόνος. Ο Θεός σε βλέπει. Σε γνωρίζει. Νοιάζεται για σένα. Και δεν θα σε αφήσει ποτέ. Ορισμένες φορές μπορεί να φαίνεται ότι ο Θεός είναι σιωπηλός. Μπορεί να αισθανόμαστε ότι είναι μακριά ή ότι δεν ακούει τις κραυγές μας. Στον πόνο και τη σύγχυσή μας, είναι εύκολο να αναρωτηθούμε πού είναι ο Θεός όταν τον χρειάζομαι περισσότερο, γιατί νιώθω ότι περιμένω απαντήσεις που δεν έρχονται. Αυτές τις στιγμές, όταν ο Θεός φαίνεται σιωπηλός, είναι που συμβαίνει το πιο δύσκολο μέρος του ταξιδιού μας. Η σιωπή μπορεί να είναι εκοφαντική. Η αναμονή, αβάσταχτη. Θέλουμε να ξέρουμε γιατί συμβαίνουν τα πράγματα, γιατί παλεύουμε, γιατί οι προσευχές μας φαίνονται να μην απαντώνται. Και όμως, η σιωπή του Θεού δεν σημαίνει ότι είναι απόν. Απέναντίας. Στην πραγματικότητα, ο Θεός είναι συχνά πιο παρόν στη σιωπή. Η αγάπη του δεν εξαφανίζεται όταν δεν τον ακούμε. Η παρουσία του δεν χάνεται όταν νιώθουμε μακριά του. Οι υποσχέσεις του παραμένουν αληθινές, ακόμα και όταν δεν αισθανόμαστε την εγκύτητά του με τον τρόπο που περιμέναμε. Σκεφτείτε την ιστορία του Ιώβ.
Ο Ιώβ, ένας άνθρωπος που αντιμετώπισε απερίγραπτο πόνο, απώλεια πλούτου, υγείας και οικογένειας, φωνάζει στον Θεό. Αμφισβητεί τα πάντα. Αναρωτιέται γιατί οι δίκαιοι υποφέρουν και γιατί ο Θεός επιτρέπει τέτοιες δυσκολίες. Στον πόνο του, ο Ιώβ αισθάνεται τη σιωπή του Θεού. Και όμως, ακόμα και στη σιωπή, ο Θεός εργαζόταν. Ακόμα και όταν ο Ιώβ δεν το καταλάβαινε, ο Θεός ήταν μαζί του, διόρθωνε το χαρακτήρα του, ενίσχυε την πίστη του και τον προετοίμαζε για την αποκατάσταση που θα ακολουθούσε. Στο Ιώβ 23:10, ο Ιώβ λέει: «Αλλά εκείνος γνωρίζει τον δρόμο που ακολουθώ, όταν με δοκιμάσει, θα βγω ως χρυσός». Ο Ιώβ δεν μπορούσε να κατανοήσει τη διαδικασία. Δεν μπορούσε να δει τι έκανε ο Θεός. Αλλά εμπιστευόταν ότι ο Θεός γνώριζε τον δρόμο. Εμπιστευόταν ότι ο Θεός εργαζόταν, ακόμα και όταν δεν το έβλεπε. Και εξαιτίας αυτής της εμπιστοσύνης, ο Ιώβ κατάφερε τελικά να πει: «Θα βγω ως χρυσός». Κάποιες φορές, περνάμε από περιόδους όπου δεν μπορούμε να δούμε τη δουλειά που κάνει ο Θεός σε εμάς. Μπορεί να αναρωτιόμαστε αν η σιωπή είναι σημάδι εγκατάλειψης. Αλλά να θυμάσαι, ο Θεός δεν έχει τελειώσει με σένα. Μόνο επειδή δεν τον ακούσει, δεν βλέπεις την κίνησή του στη ζωή σου τώρα, δεν σημαίνει ότι σε έχει ξεχάσει. Αντίθετα, ο Θεός είναι συχνά πιο κοντά μας στις στιγμές που νιώθουμε πιο μόνοι. Σε σμιλεύει, σε ενισχύει και σε προετοιμάζει για το σκοπό που έχει για τη ζωή σου. Η σιωπή του δεν είναι εγκατάλειψη, είναι προετοιμασία. Αυτές οι στιγμές ήσυχης αναμονής είναι συχνά εκείνες όπου σμιλευόμαστε. Σκέψου πως καθαρίζεται ο χρυσός. Πρέπει να περάσει από έντονη θερμότητα για να απομακρυνθούν οι ακαθαρσίες. Δεν είναι άνετο, δεν είναι εύκολο, αλλά είναι απαραίτητο για να λάμψει ο χρυσός με την αληθινή του ομορφιά. Με τον ίδιο τρόπο, ο Θεός επιτρέπει να περάσουμε από περιόδους αναμονής και καθαρισμού για να μας κάνει πιο ομοίους με τον Χριστό. Αυτές είναι οι στιγμές όταν η πίστη μας δοκιμάζεται και ενισχύεται. Αυτές είναι οι στιγμές όταν έχουμε την ευκαιρία να εμπιστευτούμε τον Θεό πιο βαθιά, να στηριχτούμε στις υποσχέσεις Του, ακόμα και όταν δεν βλέπουμε τον δρόμο μπροστά μας. Αυτό δεν σημαίνει ότι η αναμονή είναι εύκολη. Δεν σημαίνει ότι ο πόνος φεύγει. Αλλά σημαίνει ότι εν μέσω της σιωπής, ο Θεός δεν είναι αδρανής. Εργάζεται μέσα σου. Εργάζεται μέσω σου. Και σε προετοιμάζει για κάτι μεγαλύτερο. Το Ισαΐας 55:8-9 μας θυμίζει την προοπτική του Θεού. «Διότι οι σκέψεις μου δεν είναι οι σκέψεις σας, ούτε οι δρόμοι σας οι δρόμοι μου, λέει ο Κύριος. Διότι όσο οι ουρανοί είναι ψηλότεροι από τη γη, έτσι οι δρόμοι μου είναι ψηλότεροι από τους δρόμους σας και οι σκέψεις μου από τις σκέψεις σας». Οι δρόμοι του Θεού είναι ανώτεροι από τους δικούς μας. Η κατανόησή του ξεπερνά κατά πολύ τη δική μας. Όταν δεν βλέπουμε το σκοπό των δοκιμασιών μας, όταν δεν μπορούμε να καταλάβουμε γιατί τα πράγματα είναι όπως είναι, μπορούμε να αναπαυτούμε στην αλήθεια ότι ο Θεός βλέπει τη μεγαλύτερη εικόνα. Εργάζεται με τρόπους που δεν μπορούμε να κατανοήσουμε πλήρως, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν εργάζεται. Αντίθετα, σημαίνει ότι μπορούμε να το εμπιστευτούμε ακόμη περισσότερο. Ο Θεός ποτέ δεν υποσχέθηκε ότι η ζωή θα ήταν απαλλαγμένη από δυσκολίες. Αντίθετα, μας προειδοποίησε ότι θα αντιμετωπίσουμε δοκιμασίες. Αλλά υποσχέθηκε επίσης ότι θα είναι μαζί μας σε κάθε βήμα της πορείας. Υποσχέθηκε ότι δεν θα μας αφήσει ποτέ και δεν θα μας εγκαταλείψει. Και υποσχέθηκε ότι θα χρησιμοποιήσει ακόμα και τις πιο σκοτεινές στιγμές για τη δόξα του και το καλό μας. Οι 2 Κορινθίους 4:16-18 μας υπενθυμίζει αυτή την αλήθεια. Γι' αυτό δεν χάνουμε το κουράγιο μας. Αν και ο εξωτερικός μας άνθρωπος φθήρεται, ο εσωτερικός μας άνθρωπος ανανεώνεται μέρα με τη μέρα. Διότι αυτή η ελαφριά και πρόσκαιρη θλίψη προετοιμάζει για μας μια αιώνια βάρος δόξας πέρα από κάθε σύγκριση, καθώς δεν βλέπουμε τα πράγματα που βλέπονται, αλλά τα πράγματα που δεν βλέπονται. Διότι τα πράγματα που βλέπονται είναι πρόσκαιρα, ενώ τα πράγματα που δεν βλέπονται είναι αιώνια. Οι δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε σε αυτή τη ζωή είναι προσωρινές. Είναι στιγμιαίες. Αλλά η δόξα που ο Θεός προετοιμάζει για μας είναι αιώνια. Ο πόνος που αισθάνεσαι σήμερα κάποια μέρα θα δώσει τη θέση του στην ομορφιά του τέλειου σχεδίου του Θεού. Ίσως να μην το βλέπεις τώρα, αλλά μια μέρα θα κοιτάξεις πίσω και θα καταλάβεις. Και εν τω μεταξύ, ο Θεός είναι μαζί σου. Σε ενισχύει. Σε κάνει πιο όμοιο με Αυτόν. Σε προετοιμάζει για κάτι μεγαλύτερο. Ξέρω ότι είναι δύσκολο. Ξέρω ότι είναι επώδυνο. Ξέρω ότι νιώθεις ότι περπατάς στο σκοτάδι. Αλλά θέλω να κρατήσεις αυτό, ο Θεός δεν σε έχει ξεχάσει. Είναι μαζί σου στη σιωπή. Εργάζεται με τρόπους που δεν μπορείς να δεις. Και θα σε περάσει μέσα από αυτό.
Στο επόμενο μέρος αυτού του μηνύματος, θα εξετάσουμε την ελπίδα που βρίσκεται στις υποσχέσεις του Θεού και πώς μπορούμε να κρατηθούμε σε αυτή την ελπίδα, ακόμα και όταν ο κόσμος γύρω μας φαίνεται αβέβαιος. Αλλά για τώρα, να ξέρεις ότι δεν είσαι μόνο στη σιωπή. Ο Θεός σε βλέπει. Σε γνωρίζει. Και είναι πάντα μαζί σου. Καθώς φτάνουμε στο τελικό μέρος αυτού του μηνύματος, θέλω να σταματήσεις για μία στιγμή και να σκεφτείς όμικρον με τόνο, τι έχουμε περάσει μαζί. Εξετάσαμε τους αγώνες, τις αμφιβολίες, τα συναισθήματα μοναξιάς και αβεβαιότητας. Μιλήσαμε για τον πόνο που μερικές φορές φαίνεται ατελείωτος και τη σιωπηλή αναμονή που τεντώνει την πίστη μας. Αναγνωρίσαμε τα βαριά βάρη που πολλοί από εμάς κουβαλάμε. Αλλά τώρα, θέλω να σου αφήσω μία τελική, αμετάβλητη αλήθεια, δεν είσαι μόνος. Ο Θεός έχει δει τους αγώνες σου. Γνωρίζει την καρδιά σου και φροντίζει για σένα. Και αν και το ταξίδι δεν είναι πάντα εύκολο, η αγάπη του για σένα είναι σταθερή. Δεν αποτυχάνει ποτέ. Είναι μια αγάπη που ήταν μαζί σου από την αρχή και θα σε συνοδεύει σε κάθε δοκιμασία, κάθε καταιγίδα και κάθε περίοδο αναμονής. Στις πιο σκοτεινές στιγμές, όταν φαίνεται ότι η ελπίδα εξασθενεί και το μόνο που έχεις είναι η αχνή λάμψη του φωτός, θέλω να θυμάσαι αυτό, η αγάπη του Θεού είναι το αγκίστρι σου. Είναι το σταθερό θεμέλιο που θα σε κρατήσει σταθερό μέσα από τις πιο σφοδρές καταιγίδες της ζωής. Η Ρωμαίους 8:38-39 μας δίνει αυτή την όμορφη υπενθύμηση. Διότι είμαι πεπισμένος ότι ούτε ο θάνατος, ούτε η ζωή, ούτε άγγελοι, ούτε εξουσίες, ούτε τα παρόντα, ούτε τα μέλλοντα, ούτε δυνάμεις, ούτε ύψος, ούτε βάθος, ούτε κάτι άλλο σε όλη τη δημιουργία, θα μπορέσουν να μας χωρίσουν από την αγάπη του Θεού που είναι εν Χριστώ Ιησού, τον Κύριό μας. Τίποτα, απολύτως τίποτα, δεν μπορεί να σε χωρίσει από την αγάπη του Θεού. Ούτε οι αγώνες σου, ούτε οι αμφιβολίες σου, ούτε τα λάθη σου, ούτε ο πόνος σου. Η αγάπη του είναι αμετάβλητη. Είναι σταθερή. Και είναι πάντα διαθέσιμη για σένα. Όταν νιώθεις μόνος, να ξέρεις ότι η αγάπη του Θεού σε τυλίγει σε μία αγκαλιά που δεν θα σε αφήσει ποτέ. Όταν νιώθεις χαμένος, να ξέρεις ότι είναι εκεί, καθοδηγώντας σε με αγάπη, συμπόνια και χάρη. Όταν νιώθεις ότι έχεις φτάσει στο τέλος της δύναμής σου, να ξέρεις ότι η δύναμη του είναι τελειωμένη στην αδυναμία σου. Υπάρχει μια όμορφη, ζωτική σημασίας αλήθεια που θέλω να θυμάσαι κάθε μέρα, η αγάπη του Θεού είναι πάντα μεγαλύτερη από τους αγώνες σου. Δεν μειώνει τον πόνο, αλλά τον μεταμορφώνει. Δεν εξαφανίζει τη δυσκολία, αλλά τη γεμίζει με σκοπό και ελπίδα. Ακόμα και όταν δεν μπορείς να δεις τον δρόμο μπροστά σου, η αγάπη του θα σε περάσει μέσα από αυτό. Στο Ευαγγέλιο του Ιωάννη, ο Ιησούς λέει αυτά τα παρηγορητικά λόγια. «Έρχεστε σε μένα, όλοι οι κουρασμένοι και πεφορτισμένοι, και εγώ θα σας δώσω ανάπαυση. Παίρνετε το ζυγό μου επάνω σας και μάθετε από μένα, διότι είμαι πράος και ταπεινός στην καρδιά, και θα βρείτε ανάπαυση για τις ψυχές σας». Ματθαίος 11:28-29. Όταν είσαι κουρασμένος, όταν το βάρος του κόσμου φαίνεται πολύ βαρύ για να το αντέξεις, ο Ιησούς σε προσκαλεί να έρθεις σε Αυτόν. Σου προσφέρει ανάπαυση, ειρήνη και ανακούφιση από τα βάρη που φαίνονται υπερβολικά. Η καρδιά του είναι πράα και αγαπητική. Δεν σε μαλώνει για την κούρασή σου. Δεν σε επιπλήττει για τον πόνο σου. Σε υποδέχεται με ανοιχτές αγκάλες. Είσαι προσκεκλημένος να μπεις στην ανάπαυση του Θεού, μια ανάπαυση που δεν ανακουφίζει μόνο προσωρινά, αλλά αγγίζει τα πιο βαθιά μέρη της ψυχής σου και φέρνει ειρήνη που ξεπερνά κάθε κατανόηση. Τα βάρη που κουβαλάς δεν είναι να τα κουβαλάς μόνος. Ο Ιησούς είναι εδώ και σου προσφέρει τη δύναμή Του. Σου προσφέρει την ειρήνη Του. Σου προσφέρει την αγάπη Του. Ακόμα και όταν όλα γύρω σου φαίνονται αβέβαια, ακόμα και όταν ο κόσμος αλλάζει με τρόπους που δεν καταλαβαίνεις, μπορείς να κρατηθείς σφιχτά σε αυτή τη μία αλήθεια: ο Θεός είναι αμετάβλητος. Η αγάπη Του για σένα είναι αμετάβλητη. Είναι ο ίδιος χθες, σήμερα και στους αιώνες των αιώνων. Και αυτή είναι η ελπίδα που δεν θα σβήσει ποτέ. Καθώς κλείνουμε αυτό το μήνυμα, θέλω να σου υπενθυμίσω, όπου και αν βρίσκεσαι, όμικρον με τόνο, τι και αν περνάς, ο Θεός είναι μαζί σου. Η αγάπη Του σε κρατά. Η παρουσία Του σε περιβάλλει. Δεν είσαι μόνος. Σε ενθαρρύνω να αφιερώσεις λίγο χρόνο, ακόμη και στη μέση της πολυάσχολης ζωής σου, για να σκεφτείς αυτή την αλήθεια. Άφησέ την να εισχωρήσει βαθιά στην καρδιά σου, ο Θεός σε βλέπει. Ο Θεός σε γνωρίζει. Και ο Θεός φροντίζει για σένα. Αν ποτέ νιώσεις χαμένος, αν ποτέ νιώσεις ότι κανείς δεν καταλαβαίνει ή δεν βλέπει τι περνάς, θυμήσου ότι ο Θεός το ξέρει.
Είναι μαζί σου σε κάθε βήμα, καθοδηγώντας σε μέσα από το σκοτάδι και προς το φως του. Η ιστορία σου δεν έχει τελειώσει ακόμα. Ο πόνος που αισθάνεσαι σήμερα θα δώσει μια μέρα τη θέση του σε μια ιστορία αποκατάστασης, ελπίδας και δόξας. Οι αγώνες που αντιμετωπίζεις σήμερα σε προετοιμάζουν για έναν μεγαλύτερο σκοπό, μεγαλύτερη δύναμη και μεγαλύτερη ειρήνη που δεν μπορείς ακόμα να φανταστείς. Κράτα σφιχτά την ελπίδα που έχεις στο Χριστό. Εμπιστεύσου ότι είναι μαζί σου, τώρα και πάντα. Και να ξέρεις, χωρίς αμφιβολία, ότι δεν είσαι ποτέ μόνος. Ο Θεός να σε ευλογεί.